Κεφάλαιο δεύτερο. Ο ρόλος της μητέρας στην ανατροφή των παιδιών. Η αγάπη της μάνας. Μια φορά γέροντα μας είπατε ότι με την αγάπη ο άνθρωπος μεγαλώνει, οριμάζει. Δεν φτάνει να αγαπάει κανείς τον άλλον. Πρέπει να τον αγαπάει περισσότερο από τον εαυτό του. Η μάνα αγαπάει τα παιδιά της περισσότερο από τον εαυτό της. Μένει νηστικιά για να ταΐσει τα παιδιά της, αλλά νιώθει μεγαλύτερη ευχαρίστηση από εκείνα. Τα παιδάκια τρέφονται υλικά και η μητέρα πνευματικά. Εκείνα έχουν την υλική γεύση, ενώ αυτή έχει την πνευματική αγαλίαση. Μια κοπέλα πριν παντρευτεί μπορεί να κοιμάται μέχρι τις 10 το πρωί και να θέλει και το γάλα της να το ετοιμάσει η μάνα της. Βαριέται να κάνει καμιά δουλειά. Τα θέλει όλα έτοιμα. Θέλει όλοι να την περιποιούνται. Απαιτήσεις από την μάνα, απαιτήσεις από τον πατέρα και εκείνη να κάνει το χουζούρι της. Ενώ υπάρχει στην φύση της η αγάπη, δεν αναπτύσσεται γιατί συνέχεια δέχεται βοήθεια και ευλογίες από τη μάνα της, από τον πατέρα της, από τα αδέλφια της. Από την στιγμή όμως που γίνεται μάνα, μοιάζει με μηχανάκι που όσο ζορίζεται τόσο φορτίζεται, γιατί δουλεύει συνέχεια η αγάπη. Πρώτα συχαινόταν όταν άγγιζε κάτι βρώμικο και έπαιρνε μοσχοσάπουνα για να πλυθεί. Ύστερα όταν λερώνεται το παιδάκι και πρέπει να το καθαρίσει, λες και πιάνει μαρμελάδες. Δεν συχαίνεται. Πρώτα αν την ξυπνούσες φώναζε γιατί την ενοχλούσες. Ύστερα όταν κλαίει το παιδί όλη νύχτα ξενυχτάει και δεν δυσκολεύεται. Το φροντίζει και χαίρεται. Γιατί πάβει να είναι παιδί. Έγινε μάνα και ήρθε η θυσία, η αγάπη. Η μητέρα μάλιστα φτάνει να έχει περισσότερη αγάπη και θυσία από τον πατέρα, γιατί στον πατέρα δεν δίνονται πολλές ευκαιρίες για να θυσιάζεται. Βασανίζεται, κοπιάζει περισσότερο με τα παιδιά, αλλά παράλληλα φορτίζεται από τα παιδιά. Δίνει, γι' αυτό συνέχεια παίρνει. Ο πατέρας ούτε βασανίζεται τόσο πολύ με τα παιδιά, αλλά ούτε φορτίζεται. Γι' αυτό και η αγάπη του δεν είναι όση της μητέρας. Πόσες μητέρες έρχονται με κλάματα και με παρακαλούν, κάνε προσευχή πάτερ για το παιδί μου. Τι αγωνία έχουν. Λίγοι άντρες μου λένε, κάνε προσευχή, παραστράτησε το παιδί μου. Να και σήμερα μια μητέρα με τι λαχτάρα η φουκαριάρα έσπρωχνε τα παιδάκια της. 8 είχε και τα έβαζε στη σειρά για να πάρουν όλα ευλογία. Ένας πατέρας δύσκολα θα το έκανε αυτό. Και η Ρωσία από τις μητέρες κρατήθηκε. Η πατρική αγκαλιά όταν δεν έχει χάρη Θεού είναι ξερή, ενώ η μητρική αγκαλιά ακόμη και όταν δεν έχει Θεό έχει γάλα. Το παιδί αγαπά τον πατέρα του και τον σέβεται, αλλά με την στοργή και την τρυφερότητα της μητέρας αυξάνει πιο πολύ η αγάπη του και προς τον πατέρα. Η αξιοποίηση της ατεκνίας. Η γυναίκα όταν δεν έχει παιδιά, αν δεν αξιοποιήσει το θέμα αυτό πνευματικά, βασανίζεται. Τι είχα τραβήξει μια φορά με μια γυναίκα που δεν είχε παιδιά. Ο άνδρας της είχε μεγάλη θέση στη δουλειά του. Αυτή είχε σπίτια που τα νίκαιζε, σπίτι μεγάλο στο οποίο έμεναν, πρίκα μεγάλη, και βαριόταν να πάει στην αγορά να ψωνίσει, βαριόταν να μαγειρέψει, αλλά ούτε και ήξερε να μαγειρεύει. Τηλεφωνούσε και της έφερναν έτοιμα φαγητά. Τίποτε δεν της έλειπε. Κι όμως ήταν βασανισμένη, γιατί τίποτε δεν την ευχαριστούσε. Όλη μέρα καθόταν στο σπίτι. Της έφταιγε το ένα, της έφταιγε το άλλο, βαριόταν το ένα, βαριόταν το άλλο. Την έπνιγαν μετά οι λογισμοί και αναγκαζόταν να παίρνει χάπια. Ο άνδρας της έπαιρνε δουλειά από το γραφείο στο σπίτι για να της κάνει παρέα, και εκείνη καθόταν πάνω από το κεφάλι του για να περνάει την ώρα της. Ο άνθρωπος την βαριόταν, αλλά έπρεπε ο καημένος να κάνει και τη δουλειά του. Όταν τη συνάντησα της είπα, μην κάθεσαι όλη μέρα μέσα στο σπίτι και μουχλιάζεις. Πήγαινε σε κανένα νοσοκομείο να κάνεις καμία επίσκεψη σε αρρώστους. Πού να πάω, πάτερ, μου λέει. Δύσκολο μου φαίνεται. Τότε
θα κάνεις το εξής. Θα διαβάσεις την πρώτη ώρα στην ώρα της, την τρίτη ώρα στην ώρα της κτλ. Και θα κάνεις και καμιά μετάνια. Δεν μπορώ, μου λέει. Τότε να ασχοληθείς με τα συναξάρια. Της είπα να διαβάσει τον βίο όλων των γυναικών που αγίασαν, με την σκέψη μήπως από εκεί πάρει κάτι και βοηθηθεί. Τρόμαξα να την βάλω σε μια σειρά για να μην καταλήξει σε τρελοκομείο. Είχε αχρηστευτεί τελείως. Γερή μηχανή, αλλά με παγωμένα λάδια. Με όλα αυτά θέλω να πω ότι η καρδιά της γυναίκας αχρηστεύεται όταν η αγάπη που έχει στη φύση της δεν βρει διέξοδο. Και βλέπεις άλλοι με 5, 6 ή και 8 παιδιά να είναι πάμφτωχοι καημένοι και να χαίρεται. Έχει και λεβεντιά και παλικαριά. Γιατί βρήκε τον στόχο της. Μου έκανε εντύπωση μια περίπτωση. Ένας γνωστός μου είχε 2 αδελφές. Η μία παντρεύτηκε πολύ μικρή και απέκτησε πολλά παιδιά. Θυσία γινόταν. Έραβε κιόλας και έστελνε σε φτωχούς ελεημοσύνες. Ήρθε προημερών και μου είπε: «Έχω και εγγονάκια τώρα», και σκυρτούσε η καρδιά της. Η άλλη δεν παντρεύτηκε, δεν αξιοποίησε πνευματικά και το αμέριμνο που είχε και ήταν μην τα ρωτάς. Ένα άχρηστο πράγμα. Βαριόταν που ζούσε. Περίμενε από την γριά μάνα της να την εξυπηρετεί και είχε και παράπονα. Βλέπετε τι γίνεται. Δεν έγινε η αλλαγή μέσα της, γιατί δεν έγινε μητέρα και ούτε αξιοποίησε την αγάπη που υπάρχει στη γυναικεία φύση, βοηθώντας όσους έχουν ανάγκη. Γι' αυτό λέω ότι η θυσία είναι απαραίτητη στη γυναίκα. Ο άνδρας, και αν ακόμη δεν καλλιεργήσει την αγάπη, δεν παθαίνει και μεγάλη ζημιά. Η γυναίκα όμως, με την αγάπη που έχει, αν τυχόν δεν τη διοχετεύει σωστά, είναι σαν μια μηχανή που δουλεύει, αλλά δεν έχει υλικό να δουλέψει και τραντάζεται και τραντάζει και τους άλλους. Η αντοχή της μητέρας. Γέροντα, ο Άγιος Νεκτάριος σε μια επιστολή του προς τις μοναχές γράφει να μην ξεχνούν πως είναι γυναίκες και να προσπαθούν να μιμούνται τις οσίες και όχι τους οσίους. Γιατί το λέει αυτό? Μήπως γιατί οι γυναίκες δεν έχουν αντοχή? Ποιες? Οι γυναίκες δεν έχουν αντοχή? Εγώ τις έχω φοβηθεί τις γυναίκες. Έχουν πολύ αντοχή. Η γυναίκα μπορεί στο σώμα να είναι αδύναμη, να έχει λιγότερες σωματικές δυνάμεις από τον άνδρα, αλλά με την καρδιά που έχει, αν τη δουλέψει, έχει τέτοια αντοχή που ξεπερνάει την ανδρική δύναμη. Ο άνδρας, ναι μεν έχει σωματικές δυνάμεις, αλλά δεν έχει την καρδιά που έχει η γυναίκα. Να, πρόσεξα μια γάτα που ήρθε στο καλύβι με τα γατιά της. Ήταν αδύνατη, η κοιλιά της κολλημένη σαν πλάκα. Μια μέρα ήρθε ένα μεγάλο σκυλί που ήταν και κυνηγητικό. Ο Κούρδης, ο γάτος, το έβαλε στα πόδια. Εκείνη σηκώθηκε επάνω, καμπούριασε, αγρίεψε, ήταν έτοιμη να ορμήσει επάνω στο σκυλί. Απόρρισα που βρήκε τέτοιο θάρρος. Βλέπεις, είχε τα γατάκια της. Η μάνα πονάει, κουράζεται, αλλά δεν αισθάνεται ούτε τον πόνο ούτε την κούραση. Ζορίζει τον εαυτό της, αλλά επειδή αγαπάει τα παιδιά της, αγαπάει το σπίτι της, όλα τα κάνει με χαρά. Πιο πολύ κουράζεται ένας που ξαπλώνει συνέχεια παρά αυτή. Θυμάμαι η μάνα μου, όταν ήμασταν μικρά, έπρεπε να κουβαλάει το νερό από την βρύση που ήταν πολύ μακριά από το σπίτι της. Έπρεπε να μαγειρεύει, να ζυμώνει, να πλένει τα ρούχα, να πηγαίνει και στο χωράφι. Έκανε δηλαδή όλες τις δουλειές. Είχε και εμάς τα παιδιά να την ζαλίζουμε και να κάνει και το δικαστήριο όταν μαλώναμε. Έλεγε όμως, αυτό είναι το καθήκον μου. Είμαι υποχρεωμένη να τα κάνω όλα χωρίς να γογγίζω. Το έλεγε με την καλή έννοια. Αγαπούσε το σπίτι, αγαπούσε τα παιδιά της και δεν κουραζόταν με τις δουλειές. Όλα τα έκανε με την καρδιά της, με χαρά. Και όσο περνούν τα χρόνια, τόσο πιο πολύ η μητέρα αγαπά το σπίτι. Παρόλο που περνάει η ηλικία, θυσιάζεται πιο πολύ
για να μεγαλώσει και τα εγγονάκια της, και ενώ οι δυνάμεις της λιγοστεύουν, επειδή όμως το κάνει με την καρδιά της, έχει περισσότερο κουράγιο και από τον άντρα, αλλά και από το κουράγιο που είχε στα νιάτα της. Και στην αρρώστια, γέροντα, η γυναίκα έχει μεγαλύτερη ψυχραιμία από τον άντρα. Ξέρεις τι γίνεται? Η μητέρα με τις αρρώστιες του παιδιού έχει αντιμετωπίσει πολλές φορές την αρρώστια και έχει πολλές εμπειρίες. Θυμάται πόσες φορές ανέβηκε ο πυρετός και ξανακατέβηκε. Είδε διάφορες σκηνές, το παιδί να πνίγεται ή να λιποθυμάει και με 1-2 χτυπήματα να συνέρχεται κτλ. Ο άνδρας δεν τα βλέπει αυτά και δεν έχει τέτοιες εμπειρίες. Γι' αυτό, αν δει το παιδί κάμια φορά με πυρετό ή λίγο χλωμό, πανικοβάλλεται και αρχίζει. Το παιδί χάνεται. Τι θα κάνουμε τώρα? Τρέξε, φώναξε το γιατρό. Εγκυμοσύνη και θυλασμός. Η ανατροφή του παιδιού αρχίζει από την εγκυμοσύνη. Αν η μητέρα που κυοφορεί συγχύζεται και στενοχωριέται, το έμβριο μέσα στην κοιλιά της ταράζεται. Ενώ όταν η μάνα προσεύχεται και ζει πνευματικά, το παιδάκι στην κοιλιά της μάνας αγιάζεται. Γι' αυτό η γυναίκα όταν είναι έγκυος πρέπει να λέει την ευχή, να μελετάει λίγο από το Ευαγγέλιο, να ψάλει, να μην έχει άγχος, αλλά και οι άλλοι να προσέχουν να μην την στενοχωρούν. Τότε το παιδί που θα γεννηθεί θα είναι αγιασμένο και οι γονείς δεν θα έχουν πρόβλημα μαζί του, ούτε όταν είναι μικρό, ούτε όταν μεγαλώσει. Ύστερα, όταν γεννηθεί το παιδί, πρέπει να το θυλάσει όσο πιο πολύ μπορεί. Το μητρικό γάλα δίνει υγεία στα παιδιά. Με τον θυλασμό, τα παιδιά δεν θυλάζουν μόνο γάλα, θυλάζουν την αγάπη, στοργή, παρηγοριά, ασφάλεια και αποκτούν έτσι δυνατό χαρακτήρα. Αλλά και την ίδια τη μητέρα την βοηθάει ο θυλασμός. Όταν οι μητέρες δεν θυλάζουν τα παιδιά, δημιουργούνται ανομαλίες στον οργανισμό τους που μπορεί να οδηγήσουν σε μαστεκτομές. Παλιά, μια μητέρα μπορεί να θύλαζε και το παιδί της γειτόνισσας αν δεν είχε γάλα. Τώρα, πολλές μητέρες βαριούνται να θυλάζουν ακόμη και τα δικά τους παιδιά. Η μάνα που τεμπελιάζει και δεν θυλάζει το παιδί, μεταδίδει τεμπελιά και στο παιδί. Παλιά, τα κουτιά με το συμπυκνωμένο γάλα είχαν απ' έξω μια μάνα που κρατούσε στην αγκαλιά της ένα παιδάκι. Τώρα έχουν μια μάνα που κρατάει κάτι λουλούδια. Δεν θυλάζουν οι μάνες τα παιδιά. Οπότε τα παιδιά μεγαλώνουν απαρηγόρητα. Ποιος θα τους δώσει στοργή και αγάπη? Το κουτί με το γάλα της αγελάδας? Θυλάζουν από το παγωμένο μπουκάλι και παγώνει η καρδιά τους. Ύστερα, όταν μεγαλώσουν, ζητούν παρηγοριά στο μπουκάλι στις ταβέρνες. Πίνουν για να ξεχάσουν το άγχος και γίνονται αλκοολικοί. Αν δεν πάρουν στοργή τα παιδιά, δεν θα έχουν να δώσουν στοργή και πάει η σκηνή κορδόνι. Έρχονται μετά οι μανάδες. Κάνε προσευχή, πάτερ, χάνω το παιδί μου. Η εργαζόμενη μητέρα. Γέροντα, είναι σωστό να εργάζεται η γυναίκα? Ο άνδρας της τι λέει? Ό,τι αναπαύει την γυναίκα. Μια κοπέλα που σπούδασε και άρχισε να εργάζεται πριν από το γάμο της, δύσκολα αφήνει τη δουλειά της όταν γίνει μάνα για να αφοσιωθεί στα παιδιά της. Ενώ μια άλλη που δεν σπούδασε και έχει μια απλή δουλειά, πιο εύκολα μπορεί να την αφήσει. Αν δεν έχει παιδιά, γέροντα, νομίζω ότι την βοηθάει η δουλειά. Δηλαδή, αν δεν έχει παιδιά, πρέπει οπωσδήποτε να εργάζεται επαγγελματικά. Υπάρχουν τόσα άλλα πράγματα που μπορεί να κάνει. Φυσικά, αν έχει παιδιά, το καλύτερο είναι να μείνει στο σπίτι. Γιατί τα παιδιά πώς θα βοηθηθούν? Γέροντα, πολλές γυναίκες λένε ότι δεν τα βγάζουν πέρα. Γι' αυτό αναγκάζονται να δουλεύουν. Δεν τα βγάζουν πέρα γιατί θέλουν να έχουν τηλεόραση, βίντεο, αυτοκίνητο προσωπικό κτλ. Οπότε πρέπει να εργαστούν, με αποτέλεσμα να παραμελούν και να χάνουν τα παιδιά τους. Αν εργάζεται μόνο ο πατέρας και αρκούνται σε αυτά, τότε δεν θα υπάρχει πρόβλημα. Με το να εργάζονται και οι δύο δήθεν γιατί δεν τους φτάνουν τα χρήματα, η οικογένεια σκορπίζεται και χάνει το προσωπικό της νόημα. Τι να κάνουν και τα παιδιά? Αν ζούσαν πιο απλά
θα ήταν ξεκούραστες και αυτές, θα χαίρονταν και τα παιδιά. Κάποιος ήξερε 7 γλώσσες και η γυναίκα του ζοριζόταν να μάθει 4, παρέδιδε και μαθήματα και έπαιρνε φάρμακα για να τα βγάλει πέρα. Τα παιδιά τους γεννήθηκαν καλά και μεγάλωσαν βλαμμένα. Έπειτα ψυχαναλύσεις. Γι' αυτό λέω στις μητέρες να απλοποιήσουν τη ζωή τους για να μπορέσουν να ασχοληθούν περισσότερο με τα παιδιά τους που τις έχουν ανάγκη. Άλλο είναι να έχουν και κάποια άλλη απασχόληση στο σπίτι και να καταπιάνονται με αυτήν όταν κουράζονται με τα παιδιά. Όταν η μητέρα είναι μέσα στο σπίτι, μπορεί να παρακολουθεί τα παιδιά, ρυθμίζει τα πράγματα και αποφεύγονται πολλές στεναχώριες. Σήμερα τα παιδιά δεν χορταίνουν τη μητρική αγάπη, αλλά ούτε τη μητρική τους γλώσσα μαθαίνουν, γιατί η μάνα λείπει όλη την ημέρα στη δουλειά και αφήνει τα παιδιά με ξένες γυναίκες. 1000 φορές καλύτερα παίρνουν τα παιδιά του βρεφοκομείου, όπου βρίσκεται και κάποια αφιερωμένη νοσοκόμα που τους δείχνει και λίγη στοργή, παρά τα παιδιά που τα εγκαταλείπουν οι γονείς τους και πληρώνουν μια γυναίκα για να τα φροντίζει. Και ύστερα τι γίνεται? Όποιος δεν έχει μια μάνα έχει ένα σωρό παραμάνες. Νοικοκυριό και πνευματική ζωή της μητέρας. Γέροντα, πώς μπορεί μια νοικοκυρά να ρυθμίσει τις δουλειές της ώστε να έχει χρόνο και για προσευχή? Τι αναλογία δηλαδή πρέπει να υπάρχει ανάμεσα στην εργασία και στην προσευχή? Οι γυναίκες συνήθως δεν έχουν μέτρο στις δουλειές τους. Θέλουν συνέχεια να ανοίγουν δουλειές. Ενώ έχουν πολύ καρδιά και θα μπορούσαν να κάνουν πολύ καλό νοικοκυριό στην ψυχή τους, ξοδεύουν την καρδιά τους σε ασήμαντα πράγματα. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε ένα ποτήρι με ωραία σχέδια, με γραμμές κτλ. Και αν δεν είχε γραμμές, τη δουλειά του πάλι θα την έκανε. Εκείνες όμως πάνε στο κατάστημα και αρχίζουν. Όχι, τις θέλω μέχρι εκεί τις γραμμές. Όχι έτσι, όχι αλλιώς. Και αν έχει και κανένα λουλούδι, τότε είναι που σκυρτάει η καρδιά. Έτσι η γυναίκα καταστρέφει όλη τη δυναμικότητά της. Σπάνια θα βρεις κανέναν άνδρα να δώσει προσοχή σε κάτι τέτοια. Και αν ένα πορτατίφλο γουχάρι είναι καφέ ή μαύρο, ούτε που το προσέχουν οι άνδρες. Αλλά η γυναίκα θέλει κάτι όμορφο, χαίρεται, δίνει ένα κομμάτι της καρδιάς της σε αυτό, άλλο κομμάτι σε κάτι άλλο. Οπότε τι μένει για τον Χριστό? Τα χασμουριτά από την κούρασή της στην ώρα της προσευχής. Όσο απομακρύνεται η καρδιά της γυναίκας από τα όμορφα, τόσο πλησιάζει τον Χριστό. Και όταν η καρδιά δοθεί στον Χριστό, τότε έχει μεγάλη δύναμη. Είδα μια ψυχή αυτές τις μέρες που έχει αφαιθεί τελείως στον Θεό. Βλέπεις να καίει μέσα της μια γλυκιά φλόγα. Τα παίρνει όλα στα ζεστά. Ήταν τελείως κοσμική, αλλά είχε καλή διάθεση και κάποια στιγμή την άχθηκε η σπίθα μέσα της. Χρυσαφικά, λούσα, όλα τα πέταξε. Τώρα ζει με μια απλότητα, αγωνίζεται, κάνει δουλειά πνευματική. Με τι θυσία κινείται? Ζήλεψε τους Αγίους με την καλή έννοια. Τι κομποσχήνει, τι νηστείες κάνει, τι ψαλτήρι διαβάζει. Φοβερό. Αυτή τρέφεται από την άσκηση τώρα. Γέροντα, μια μητέρα μου είπε: «Είμαι αδύναμη σωματικά και κουράζομαι πολύ. Ούτε τις δουλειές προλαβαίνω να κάνω, ούτε χρόνος μου μένει για προσευχή». Να απλοποιήσει την ζωή της για να της μείνει χρόνος και για προσευχή. Με την απλότητα μια μητέρα μπορεί να κάνει πολύ προκοπή. Αν μια μάνα έχει απλοποιήσει τη ζωή της, αλλά κοπιάζει γιατί έχει πολλά παιδιά, δικαιούται να πει κουράζομαι. Αν όμως χάνει το χρόνο της κοιτάζοντας πώς θα παρουσιάσει τακτοποιημένο το σπίτι της στους ξένους, τότε τι να πει κανείς? Μερικές μητέρες, για να τα έχουν όλα τακτοποιημένα στο σπίτι, περιορίζουν ασφυκτικά τα παιδάκια και δεν τα αφήνουν να μετακινήσουν μια καρέκλα ή ένα μαξιλάρι. Τους επιβάλλουν στρατιωτική πειθαρχία και έτσι τα παιδιά, ενώ γεννιούνται κανονικά, μεγαλώνουν δυστυχώς βλαμμένα. Ένας μυαλωμένος άνθρωπος, αν δει σε ένα σπίτι που έχει πολλά παιδιά όλα τα πράγματα στη θέση τους, θα βγάλει συμπέρασμα ότι ή τα παιδιά είναι βλαμμένα ή η μάνα είναι βάρβαρη και επιβάλλει στρατιωτική πειθαρχία.
Υπάρχει φόβος στην ψυχή των παιδιών, γι' αυτό πειθαρχούν. Μια φορά είχα πάει σε ένα σπίτι με πολλά παιδιά. Πόση χαρά μου έδωσαν τα παιδάκια με τις παιδικές αταξίες τους που χαλούσαν την κοσμική τάξη. Το κάθε πράγμα στη θέση του. Αυτό είναι η μεγαλύτερη αταξία που κουράζει πολύ τον σημερινό άνθρωπο. Παλιά δεν υπήρχαν πνευματικά βιβλία για να βοηθηθούν οι μητέρες με τη μελέτη. Τώρα υπάρχουν ένα σωρό πατερικά, ένα σωρό μεταφράσεις, αλλά δυστυχώς οι περισσότερες μητέρες ή ασχολούνται με κάτι χαζά ή εργάζονται για να τα βγάλουν πέρα. Η μάνα καλύτερα είναι να ασχολείται με την ανατροφή των παιδιών παρά να καταπιάνεται σχολαστικά με τον νοικοκυριό, με τα άψυχα πράγματα. Να τους μιλάει για τον Χριστό, να τους διαβάζει βίους Αγίων, παράλληλα να ασχολείται και με το ξεσκόνισμα της ψυχής της για να λαμποκοπάει πνευματικά. Η πνευματική ζωή της μητέρας θα βοηθήσει αθόρυβα και τις ψυχές των παιδιών της. Έτσι και τα παιδιά της θα ζουν χαρούμενα και εκείνη θα είναι ευτυχισμένη, γιατί μέσα της θα έχει τον Χριστό. Αν η μάνα δεν ευκαιρεί ούτε ένα τρισάγιο να πει πώς θα αγιαστούν τα παιδιά της, και όταν γέροντα μια μάνα έχει πολλά παιδιά και πολλές δουλειές, όταν κάνει τις δουλειές στο σπίτι δεν μπορεί συγχρόνως να προσεύχεται. Εμένα η μητέρα μου έμαθε να λέω την ευχή. Όταν σαν παιδιά κάναμε καμιά αταξία και πήγαινε να θυμώσει, την άκουγα που έλεγε «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με». Όταν έβαζε το ψωμί στον φούρνο έλεγε «Εις το όνομα του Χριστού και της Παναγίας». Και όταν ζήμωνε και όταν μαγείρευε πάλι έλεγε συνέχεια την ευχή. Έτσι αγιαζόταν η ίδια, αγιαζόταν και το ψωμί και το φαγητό που έκανε. Αγιαζόταν και αυτοί που το έτρωγαν. Πόσες μητέρες που είχαν αγία ζωή είχαν και αγιασμένα παιδιά. Να, η μητέρα του γέροντα Χατζηγεώργη. Ακόμη και το γάλα αυτής της ευλογημένης μάνας που θύλαζε ο Γαβρίλ, το κατά κόσμον όνομα του γέροντα Χατζηγεώργη, ήταν ασκητικό. Είχε αποκτήσει 2 παιδιά και ύστερα ζούσαν με το σύζυγό της εν Παρθενία, αγαπημένοι σαν αδέλφια. Είχε ασκητικό πνεύμα από μικρή, γιατί είχε αδελφή μοναχή, ασκήτρια, την οποία επισκεπτόταν και αργότερα με τα παιδιά της. Ο πατέρας του Γαβρίλ ήταν και αυτός ευλαβής και ασχολούνταν με το εμπόριο. Γι' αυτό τον περισσότερο καιρό τον περνούσε στα ταξίδια. Αυτό έδινε την ευκαιρία στη μητέρα του να ζει απλά, να μην μεριμνά και τυρβάζει περί πολλά, να τον παίρνει μαζί της και να αγρυπνεί με άλλες γυναίκες, πότε στις σπηλιές και πότε στα εξοκλήσια. Γι' αυτό μετά έφτασε σε τέτοια μέτρα αγιότητος. Η ευλάβεια της μητέρας έχει μεγάλη σημασία. Αν η μητέρα έχει ταπείνωση, φόβο Θεού, τα πράγματα μέσα στο σπίτι πάνε κανονικά. Γνωρίζω νέες μητέρες που λάμπει το πρόσωπό τους, αν και δεν έχουν από πουθενά βοήθεια. Από τα παιδιά καταλαβαίνω σε τι κατάσταση βρίσκονται οι μητέρες. Λόγοι γέροντος Παϊσίου Αγιορείτου. Μία παραγωγή του ραδιοφωνικού σταθμού Άγια Μετέωρα.